Και μετά από όλο αυτό το ταξίδι φτάνεις στον τελικό, αγαπημένη Ματθίλδη. Πες μου πώς νιώθεις. Νιώθω πάρα πολύ ωραία, γιατί επιβραβεύεται ο κόπος. Νιώθω πάρα πολύ ωραία για το ότι αυτή η πορεία ήταν, θα μου μείνει αξέχαστη, είναι μια δυνατή εμπειρία. Μου άφησε κάτι πολύ γλυκό και ζεστό. Αυτό είναι πολύ ωραία. Πάμε στην απόψινή σου εμφάνιση. Επέλεξες τον Μάικλ Τζάκσον. Ναι. Ωραία. Μίλησέ μου γι' αυτό. Να μιλήσω γι' αυτό. Δηλαδή θες τα δύσκολα, καταλαβες. Ναι, επέλεξα αυτό γιατί εχθές 25 Ιουνίου ήταν η επέτειος της κηδείας του και σήμερα θα κάνω Michael Jackson tribute για αυτόν τον καλλιτέχνη και για όλους τους φανς, αυτούς που αγαπάμε τον Michael Jackson. Είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να κάνω, κι ας είναι δύσκολο. Δεν ξέρω τι θα καταφέρω και αν θα καταφέρω, αλλά είναι η χαρά μου μεγάλη για το ότι το κάνω ως tribute για τον Μάικλ. Πάμε να το δούμε. She came to the place I knew right then and there. There was something different about this girl. The way she moved, her hair, her face, her lines, divinity in motion. As she stopped the room, I could feel the aura of her presence. Every head turned, feeling passion and lust. The girl was persuasive. The girl I couldn't trust. The girl was bad. The girl was dangerous. She came at me in sections with the eyes of desire. I felt trapped in her wells. A touch, a kiss, a whisper of love. I was at the point of no return. Deep in the darkness of peasant's insanity, I felt taken, my last right to humanity. This girl was persuasive. This girl I couldn't trust. The girl was bad. The girl was dangerous. You know you want me.